Η τεχνητή νοημοσύνη είναι ήδη εδώ. Είστε έτοιμοι να την υποδεχτείτε? Γνωρίζετε τι κίνδυνοι υπάρχουν, αλλά και με ποιους τρόπους μπορεί να σας βοηθήσει? Πάμε να τα δούμε όλα αυτά μαζί με τη Σταυρούλα Κυρίτσι. Ο σκοπός αυτού του βίντεο είναι να ενημερωθείτε για τις πρακτικές εφαρμογές της AI στον χώρο του finance και κατ' επέκταση να δείτε πώς η νέα τεχνολογία θα μπορούσε να προσθέσει αξία στην καθημερινότητά σας και να αλλάξει μια για πάντα τον τρόπο που ενεργείτε. Η AI είναι εδώ και ήδη κυκλοφορούν πολλές εφαρμογές. Πριν δούμε τις πρακτικές εφαρμογές, να τονίσουμε ότι βρισκόμαστε στην ανατολή μιας νέας τεχνολογικής επανάστασης, η οποία θα διαφέρει από τις προηγούμενες κυρίως στη ταχύτητα που θα συμβεί. Αυτό απαιτεί από όλους μας σύνεση και σεβασμό στη χρήση της, ώστε να βρούμε τις θετικές εφαρμογές της. Όπως και κάθε τεχνολογία, η δύναμη του να αλλάξει τον κόσμο προς το καλύτερο ή προς το χειρότερο είναι στα χέρια του εκάστοτε χρήστη της. Με μια μικρή διαφορά ότι εδώ κάποια στιγμή τα πράγματα ίσως μπορεί να ξεφύγουν. Προσοχή και επαγρύπνηση λοιπόν για όλους τους εγγενείς κινδύνους που καλούμαστε να ανακαλύψουμε και να αντιμετωπίσουμε. Οι δυνατότητες της νέας τεχνολογίας ξεδιπλώνονται με πολύ γρήγορους ρυθμούς και σε λίγο θα είναι δύσκολο να ξεχωρίσουμε τι είναι αληθινό και τι τεχνητό. Είναι μείζωνος σημασίας να υπάρχει ένα σχέδιο τόσο νομοθετικό όσο και κοινωνικό, ώστε η μετάβαση στη νέα εποχή να είναι ομαλή. Ένα νομοθετικό πλαίσιο είναι απαραίτητο ώστε να μετριαστεί και να ελεγχθεί τυχόν κακή χρήση της τεχνολογίας αυτής. Το Ευρωκοινοβούλιο στις 14 Ιουνίου 2023 ψήφισε υπέρ της συζήτησης για την νομοθεσία έναντι της τεχνητής νοημοσύνης και πλέον έχει ξεκινήσει η δημιουργία κανόνων που θα εξασφαλίσουν ότι η τεχνητή νοημοσύνη που αναπτύχθηκε και χρησιμοποιείται στην Ευρώπη είναι πλήρως σύμφωνη με τα δικαιώματα και τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, συμπεριλαμβανομένης της ανθρώπινης εποπτείας, της ασφάλειας, της ιδιωτικής ζωής, της διαφάνειας, της μη διάκρισης και της κοινωνικής και περιβαλλοντικής ευημερίας. Ως προς το κοινωνικό σκέλος, επίσης θα πρέπει να προβλεφθούν νωρίς οι επιπτώσεις της και να πάρθουν νωρίς μέτρα για τη μετάβαση και την απορρόφηση των αλλαγών σε επαγγελματικό επίπεδο. Καθώς πολλές δουλειές θα αυτοματοποιηθούν ή θα αντικατασταθούν πλήρως από τεχνητή νοημοσύνη και νέες θα αναδυθούν, αλλά η ταχύτητα εναλλαγής ίσως δημιουργήσει κάποιο σημαντικό κενό για το οποίο θα πρέπει να έχει υπάρξει μια έρευνα. Και εδώ φαίνεται ότι γίνονται ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση, με το πρώτο συνέδριο παραγωγικής τεχνητής νοημοσύνης στην Νοτιοανατολική Ευρώπη να γίνεται μάλιστα στην Ελλάδα στις 23 Ιουνίου, όπου έφερε στη συζήτηση την υπεύθυνη και βιώσιμη ενσωμάτωση των νέων δυνατοτήτων στις καθημερινές ροές εργασίας, στα προϊόντα και τις τεχνολογίες των εταιριών, αλλά και σε ερευνητικές δραστηριότητες. Εμείς σας γυρίσουμε όμως στις πρακτικές εφαρμογές και στα ωφέλη που βρίσκονται έξω την πόρτα μας. Πώς λοιπόν μπορεί να φανεί χρήσιμη η AI σε μια οικονομική διεύθυνση? Μας φαίνεται απαρχαιωμένο ότι κάποτε οι άνθρωποι έγραφαν χειρόγραφα λογιστικές εγγραφές σε βιβλία. Αυτό τους ξεκίνησε πριν 5.000 χρόνια, αλλά τελείωσε μόλις πριν 50. Πλέον οι εξελίξεις είναι πιο γρήγορες και σύντομα θα μας φαίνεται απαρχαιωμένο ότι καταχωρούμε τιμολόγια χειροκίνητα σε έναν υπολογιστή. Σε λίγο καιρό όλα αυτά θα είναι παρελθόν. Εφαρμογή στην αυτοματοποίηση των λογιστικών εγγραφών. Εδώ και ήδη μια πενταετία έχει αναπτυχθεί λογισμικό που να μπορεί να σκανάρει τιμολόγια και να δημιουργεί αυτοματοποιημένες εγγραφές, για τις οποίες έχει όμως εξ αρχής παραμετροποιηθεί. Σε λίγο καιρό, με την ανάπτυξη και της ηλεκτρονικής τιμολόγησης, το σκανάρισμα μπορεί να είναι πλέον περιττό. Όμως, θα παραμείνει η ανάγκη του χαρακτηρισμού των δαπανών και του διαχωρισμού τους, ανάλογα με το τι αντιπροσωπεύουν σε κάθε εταιρεία. Η εκπαίδευση ενός λογισμικού AI θα μπορεί να διακρίνει και να κατατάσσει τις δαπάνες με βάση τους λογαριασμούς της εταιρείας, ενώ ταυτόχρονα θα ελέγχει με βάση τις δικλείδες εσωτερικών ελέγχων της εταιρείας. Αντί λοιπόν να εκπαιδεύεις καταχωρητές, θα αναπτύσσεις ένα σύστημα που θα μπορεί να δουλεύει άμεσα κατά τη λήψη κάθε παραστατικού και να διεκπεραιώνει όλες τις καταχωρήσεις χωρίς λάθη προσεξίας ή καθυστερήσεις. Εφαρμογή στη φορολογική συμμόρφωση. Θα μπορείς να θέτεις κανόνες και να κάνεις βασικούς ελέγχους και εντοπισμό τυχόν αποκλήσεων ή έβρεση τιμολογίων στα οποία θα πρέπει να παρακρατηθούν φόροι ή να αποδοθούν τέλη χαρτοσύμου κτλ. Εφαρμογή στην έξυπνη ανάλυση δεδομένων. Θα μπορεί εύκολα να γίνει ανάλυση τεράστιων όγκων δεδομένων και να εντοπίζονται οικονομικές τάσεις και μοτίβα. Αυτό θα επιτρέπει στους εκάστοτε controllers να αποκτήσουν γρήγορα ορατότητα για την οικονομική κατάσταση της επιχείρησης. Οικονομικές προβλέψεις σε πραγματικό χρόνο. Εφόσον όλα θα γίνονται σε άμεσο χρόνο, θα έχεις ένα λογισμικό που θα μπορεί να αναλύσει μοτίβα και να συγκρίνει με βάση τις προηγούμενες επιδόσεις, τις τρέχουσες συνθήκες της αγοράς, αλλά και με βάση εσωτερικούς παράγοντες όπως οι ταμειακές ροές και τα υπόλοιπα λογαριασμών. Αναλύοντας όλα αυτά τα δεδομένα, το λογισμικό AI θα παρέχει στις επιχειρήσεις ακριβείς οικονομικές προβλέψεις σε πραγματικό χρόνο και θα τους επιτρέπει να λαμβάνουν τεκμηριωμένες αποφάσεις. Ανίχνευση απάτης.
Το λογισμικό τεχνητής νοημοσύνης μπορεί να εντοπίζει δόλιες δραστηριότητες προτού γίνουν σημαντικά ζητήματα για τις επιχειρήσεις. Το σύστημα αναλύει μοτίβα μέσα στα αρχεία δαπανών και τα συγκρίνει με γνωστά προφίλ ύποπτης συμπεριφοράς προκειμένου να ανιχνεύσει τυχόν ανομαλίες ή ύποπτη δραστηριότητα πριν να είναι πολύ αργά. Έλεγχος συμβολέων. Ένα λογισμικό AI μπορεί να εντοπίζει τα σημαντικά στοιχεία του συμβολέου, να συγκρίνει τους συνήθεις όρους της εταιρείας και να επισημαίνει περίεργους ή ειδικούς όρους. Με αυτόν τον τρόπο μπορεί ένας επαγγελματίας να γλιτώνει πολύτιμο χρόνο από την ανάγνωση των συμβολέων και ακόμα να εντοπίζονται τυχόν ψηλά γράμματα που μπορεί το ανθρώπινο μάτι να παρέβλεπε, θεωρώντας μια ανανέωση ότι ακολουθεί τους συνήθεις όρους. Η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να χρησιμοποιηθεί τόσο για την ανάλυση όσο και για την αυτοματοποίηση διαφόρων διαδικασιών. Μπορεί να βοηθήσει τις επιχειρήσεις να μειώσουν το διοικητικό κόστος, να αυξήσουν την ακρίβεια και να εξοικονομήσουν χρόνο. Έχει τη δυνατότητα να εντοπίζει μοτίβα στα δεδομένα πιο γρήγορα από τους ανθρώπους, μειώνοντας τον όγκο της χειρονακτικής εργασίας που απαιτείται από έναν χρήστη. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί για τη δημιουργία αναφορών, τη διαχείριση διαδικασιών εισαγωγής παραγγελιών και την αντιστοίχηση πληρωμών με τιμολόγια, καθιστώντας το μια αποτελεσματική λύση για πολλές επιχειρήσεις. Προσφέρει επίσης δυνατότητες πρόβλεψης και ανάλυσης, επιτρέποντας τη λήψη καλύτερων αποφάσεων με βάση τη στάση του παρελθόντος και τις τρέχουσες συνθήκες της αγοράς. Εκτός από τα ωφέλη απόδοσης, η τεχνητή νοημοσύνη συμβάλλει επίσης στη βελτίωση της ακρίβειας των οικονομικών καταστάσεων, καθώς μειώνει την πιθανότητα εμφάνισης ανθρώπινων λαθών στους υπολογισμούς ή την εισαγωγή δεδομένων. Τέλος, μπορεί να είναι συμβατή με πολλές λύσεις διαχείρισης φορολογικών θεμάτων και εργαλεία οικονομικού σχεδιασμού. Αυτό επιτρέπει στις εταιρείες να αυτοματοποιούν τη διαδικασία προετοιμασίας φόρων και παρακολούθησης των φορολογικών τους υποχρεώσεων. Εν κατακλείδη, βρισκόμαστε πιθανότητα σε μια ιστορική στιγμή που θα μνημονεύεται ως εποχή πριν και μετά τη τεχνητή νοημοσύνη. Οι δυνατότητες είναι πάρα πολλές και οι πιθανές εφαρμογές ίσως δεν μπορούμε καν να τις φανταστούμε όλες ακόμα. Προκειμένου να ανταπεξέλθουμε, είναι αναγκαίο να ενημερωθούμε, να ενδιαφερθούμε, να κατανοήσουμε τι έχουμε μπροστά μας, πώς μπορούμε να προφυλαχτούμε από τους κινδύνους κακής χρήσης της, αλλά και πόσα ωφέλη μπορούμε να αποκομίσουμε. Μία πρώτη έρευνα από το MIT φαίνεται να δείχνει ότι με τη χρήση νέων εργαλείων θα αυξηθεί η παραγωγικότητα των εργαζομένων και θα ελαχιστοποιηθεί ο απαιτούμενος χρόνος. Έτσι, θα απελευθερωθούν πόροι και χρόνος για να ασχοληθούμε είτε με τη βελτίωση των υπηρεσιών είτε με νέα αντικείμενα. Ακόμα βέβαια είναι όλα σε πρώιμα στάδια και θα πρέπει να σκεφτούμε όλους τους παράγοντες που θα μας επηρεάσουν, να ανακαλύψουμε τις νέες δεξιότητες που χρειάζεται να έχουμε για να αξιοποιούμε την νέα τεχνολογία, ώστε τελικά να φτάσουμε στη μεγιστοποίηση της εκμετάλλευσης των δυνατοτήτων που ξεδιπλώνονται στο μέλλον μας. Ελπίζω να σας κεντρήσαμε την περιέργεια, αλλά και να δημιουργήσαμε δίψα για περισσότερη έρευνα. Είναι κάτι που όλοι μας πρέπει να εξερευνήσουμε καλύτερα, καθώς υπάρχουν αρκετά αχαρτογράφητα πεδία και η αναζήτηση καθενός μπορεί να συμβάλλει στον εντοπισμό ενδεχόμενων κινδύνων ή ακόμα καλύτερα στην ανακάλυψη νέων εφαρμογών και ευκαιριών. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like και εγγραφή στο κανάλι για περισσότερα. Καλή συνέχεια!